Το μάλι έτσι να το χορεύει. Το μάλι καθ' αυτού στον τόπο έχει κουνήματα, έχει ωραία ψαλίμια. Και όπως λένε οι Χρύσα και αυτοί που κουτσουκτών, δεν είναι τη γάρεσα του κουτσουκτών ο μάλι που λένε. Λάθος. Κουτσουκτών ο μάλι είναι της Κερασούντας που πάνε έτσι και χορεύουν σαν καλαματιανό. Τα είδες πως χορεύανε εκεί κάτω. Έτσι έμαθα τα παιδιά, τα διεξάνεις χόρεψαν. Ναι. Τα παιδιά δεν φταίνουν. Το μάλι καθεαυτού της Γαρέσας είναι στον τόπο. Είναι διπλό μάλι του λέω, όχι κουτσιχτό, διπλό μάλι. Σαβαπάν. Σε υποχρεώνει. Το κάθε δάχτυλο που παίζει δείχνει το χορευτή. Και εκεί όταν έπαιξα με λένε τα κορίτσια, ρε θείο, λέει, αυτά τα δάχτυλα καρύδια πετάνε. Μας λένε πως, μας δείχνουν πως θα χορεύουν. Έτσι. Τα παιδιά παίζανε, να είχα να ξέρω, τραγουδούσαν. Αυτά είναι γεννημένα. Να λες το κάθε ένα, ο χορευτής θέλει προσανατολίζεται. Έτσι πάει. Εδώ. Αυτά. Άρα τι θέλεις να πω. Πες για αυτά πες. Ναι. Είστε εμάς, όπως είπαμε, ο Βασίλης και ο Παρβασπύρος. Έτσι. Τώρα, και Σπύρο, για πες τώρα, οι χωρί της Γαράσας, εσύ όπως τους ήξερες από τους παλιούς, ποιοι είναι. Τα ονόματα. Ναι. Ήταν ο πατέρας μου, ο θείος μου. Υπάρχουν κι άλλοι. Να πω τα ονόματα. Πες τα πα θέλεις. Είναι ο πατέρας μου ο Λάζαρος, ο θείος μου ο Γιάκωβας, ο νονός μου ο Φίλιππας, ο Φίλιππας ο νονός μου, ο οποίος με βάφτισε. Αυτός έφυγε στη Ρωσία, μικρό παιδί. Και εκεί μεγάλωσε και έκανε ταλέντα σαν ακροβάτης ήταν. Ναι, αλλά ήταν από το Κοηνίκι. Μάλιστα. Λοιπόν, ο παππούς μου, ο Σπύρος, ύστερα υπήρχε κάποιος Νικόλας, υπήρχε κάποιος Δημητρός, υπήρχε Κοσμάς, καλή φωνή αυτή, Αναστάσιος, υπήρχε Ιάκωβας, άλλος Ιάκωβας, υπήρχαν, είπαμε Νικόλας, Χαράλαμπος, Κώστας, Λεωνίδας, Ηρούλης, Παναγιώτης Τακούς λέγεται, Παρατσούκλη. Τουνούσιδες πολλούς, ήταν 180 οικογένειες το Κοηνίκι. Για το Κοηνίκι μιλάς τώρα. Μάλιστα. Ναι, 180 οικογένειες. Τι χόρευαν αυτοί. Χόρευανε το διπλό νομάλι, το τίκιν, το βαρύ, το διπλό, το τσιτιρεμέ, το μπρουτοπής, το ούτσαγ, τάμτζαρα όχι, το κοτσέκι. Στυλ Καρσελαμάς είναι αυτό. Ναι, το κοτσέκι είναι Καρσελαμάς. Λοιπόν, ύστερα, άλλο τι χόρευανε. ναι, θα σε πω. Υπήρχε και ένας χορός που πάλευαν. Υπήρχε και αυτό. Το έπαιζε Ζουρνάτα Γούλ και πάλευαν. Με δερμάτινα παντελόνια και με το λάδι που πασαλεύονται. Ναι. Εδώ, εκεί τα είχαν αλλιώς. Πώς το λέγανε αυτό. Αυτό το λέγανε, το όνομα δεν ξέρω. Παλαιβάγαντε εσύ. Το Πεχλιβάν. Παλαιβάγαντε εσύ. Έτσι λέγεται τουρκικά. Παλαιβάγαντε εσύ. Το Πεχλιβάνο, ας πούμε. Ναι, παλαιβάγαντε. Δηλαδή ο σκοπός των παλαιβάν που παλεύουν. Έτσι. Έτσι είναι. Παλεβάν. Παϊλεβάν με τη γιαμάτα. Έτσι, γιαμάτα. Παϊλεβάν. Πα. Όχι πα. Ναι. Παϊλεβάν γάντε εσύ. Μπράβο. Έτσι καθαρά. Ωραία. Και ο Κόρογλους. Ναι, και το Κόρογλου. Το Κόρογλου, είδες λοιπόν, το θυμήθηκες. Το Κόρογλου, Βασίλη, κοίταξε εδώ. Τώρα θα κάνω μία, έτσι, όχι συνέντευξη, μία κουβέντα, διότι κανείς δεν το ξέρει αυτό. Καν κανένας, δεν παραμιλάει όποιος να είναι.
Εγώ τα ξέρω από τον πατέρα μου. Το χόρευαν αυτό εδώ στο χωριό? Εδώ το χόρευανε, κοίταξε, τότε οι χώροι, Βασίλη, δεν ήταν με πρόγραμμα όπως τώρα γίνονται εκδηλώσεις και με, όλα είναι μετρημένα τώρα. Βέβαια. Και οι λιράριδες ακόμα βγαίνουν μελετημένοι. Έτσι. Τότε άλλος έπαιρνε μια λίρα, ό,τι έπαιζε. Ναι. Έτσι ήταν. Άλλοι ήταν οι κάθε αυτού οι μεχτέριδες, τους καλλιτέχνες μεχτέριδες τους λέγανε, το ξέρεις. Μεχτερλέρ Τι σημαίνει? και Λίωρ, οι οργανοπαίκτες. Τους οργανοπαίκτες μεχτερλέρ τους λέγανε οι Τούρκοι. Μάλιστα. Λοιπόν, άλλο οι μελετημένοι και άλλο παίρνει μια λίρα και παίζει. Σήμερα όλα τα παιδιά που μαθαίνουν λίρα μαθαίνουν μελετημένα από δάσκαλο. Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Λοιπόν, αλλά παίζουν όλα σε ένα κλάδο σχεδόν ίδιο. Οι δασκάλοι ίδιοι είναι. Και οι χωροί ίδιοι είναι. Έτσι δεν είναι? Έτσι ακριβώς. Όταν παίζω εγώ, που δεν μπορούν να τα μάθουν τα δικά μου, λοιπόν, όσο και να τα μάθουν, δεν μπορούν να τα μάθουν ψημένα διπλά όπως γεννήθηκε. Εγώ πρέπει να είμαι νέος. Να μπορούσα να κυκλοφορώ, να είμαι κάθε τόσο κοντά σας, να γίνετε ξεφτέρια και να δείτε πώς πάει η εκδήλωση του πόντου κάθε αυτού. Οι τραπεζανίδες, οι κάθε αυτού, εμάς μας λέγουν, δεν μας θέλω. Ο Χαρσαρός, του Νικοπολίτης, το Βυζάντι και αυτά, η περιφορά αυτών είναι η γλώσσα τους. Έτσι. Αλλά Και εσείς και Σπύρο άλλη γλώσσα έχετε, για? ναι, εμείς μιλάμε αυτή τη γλώσσα που μιλάμε. Διαφορετική. Πολύ. Άμα θες να πεις άνοιξε την πόρτα, πώς θα το πεις? Άνοιξαν το θύρι. Ναι, άμα θες να πεις κλείδωσε την πόρτα. Σκέπα το θύρι. Σκέπα. Ναι. Κλείδωσε. Σκέπαξαν το θύρι. Κούντοσανα. Κούρδο. Κούντοσανα. Άνοιξανα. Έτσι, γεμάτα. Και θέλω να και άλλα. Και με αυτό εδώ τα βάζει, αβάζει σημαίνει ο σκοπός. Ο ήχος. Αβάζει θα πει ο ήχος είναι της Γαρέσαρης. Και τα λόγια είναι τουρκικά. Έτσι, αφού ήμασταν στην Τουρκία, τουρκικά πήγαιναν. Τα ποντιακά έδιναν και ανάμεσα ένα ποντιακό. Γαρέσαρ όπως μιλάει για Ρασουντή και πάντα. Ναι. Οι πάντες, στους Αψονούδες κλπ. Έτσι ήταν τότε. Κυρίως όμως τουρκικά, Τουρκικά. Περισσότερο Έτσι, τουρκικά. τουρκικά. Ναι, πεγλάβη. Αυτά τα τραγούδισε ο πατέρας μου. Να. Όχι τη βεμπούγω, γιολαρίγε, σας την γυρίγε, τους γητεγέρ, βαλαντέγι, όσο τα γλερούν, ορμάλι τίγε, τσιτσέισον, ορμάλι τίγε, μπαλάνσον, μάλι τίγε. Αυτό εξηγεί αυτά τα βουνά να μην υπήρχαν. Τα λουλούδια να μην παρενόταν. Ένας Θεός υπάρχει, ο χωρισμός να μην υπήρχε. Αυτό και Σπύρο είναι ο πόνος του ανθρώπου. Έτσι. Αλλά πώς θα γίνει, ας πούμε τα βουνά να μην υπάρχουν, τα λουλούδια να μην μάθαινε, δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Και ένας Θεός υπάρχει, ο χωρισμός να μην υπήρχε. Και αυτό δεν γίνεται. Δύσκολα πράγματα. Γι' αυτό λοιπόν το λέει, Ναι. με πόνο δεν γίνεται. Και εσύ επειδή το τραγουδάς με πόνο και το αισθάνεσαι, γι' αυτό συγκίνησε, το καταλαβαίνω. Έτσι, Ανθρώπινα πράγματα είναι αυτά. αυτά τα
όλα στην κυρία Μαρία. Και Σπύρο μου, τι να κάνουμε, γεια. Θα τραγουδήσουμε.